ακούσεις, ναι. Και είπα το μήνα, του λέω τον Ετζεκάρης και είπε δεν μπορώ να βλέπουν κανένα Τούρκο δικό μου να μου λένε ποιος είναι τα χαρτιά και τα σκατά. Μου λέει, ρώτησα, μου λέει απάνω έχει πάει τα χαρτιά. Είδες, τη λιγμένη τη σημαία την είχε ο Πούστης το πρωί. Φτιάξανε το σπασμένο το μουράγιο και τα όξο. Ναι, το προχτές φτιάξα. Προχτές. Πώς το πάω. Αυτή το Κώστα Γερμανή ήταν. Ο Κύπρος μάλλον φεύγει και έχουν φέρει νέτα λόμες. Ο Κύπρος μάλλον φεύγει και έχουν φέρει νέτα λόγια χοτέλ. Ναι, τον είδα στην ταβέρνα. Τον είδα, με φώναξε και στον Γιώργο του. Είχε φύγει για 6 μέρες να πάει να βαφτίσει τον Ιψάκι του, λέει, και ξαναγύρισε. Και είχε φύγει την άλλη μέρα που έφυγε από το Σαντορίνη το Βακουέλ. Δεν μου είπε κάτι, έχουν φέρει κι άλλο. Είδα και ένα χαρά φλόμες. Κοντό, το σιέσιο. Μπάνα, τον επαναλώ.